Ήταν ένα πολύ δυνατό παιχνίδι. Συγχαρητήρια και στις δύο ομάδες για το επίπεδο. Συγχαρητήρια στην Παρανθιά. Καλή συνέχεια. Ελπίζω και εμείς να μπορέσουμε στις επόμενες αγωνιστικές να μείνουμε στους στόχους μας. Το παιχνίδι κρίθηκε, πιστεύω, περισσότερο στην πίεση στην οποία δεν μπορέσαμε να ανταπεξέλθουμε στο τρίτο δεκάλεπτο. Έπαιξε ρόλο και η έδρα. Από εκεί και πέρα, θεωρώ ότι έγινε ένα παιχνίδι σε αθλητικά πλαίσια. Δεν ξεφύγαν οι παίχτες ούτε οι φιλάθλοι. Οπότε παραμένουμε στους στόχους μας. Προσπαθούμε να συνεχίσουμε να κυνηγάμε τα παιχνίδια ένα προς ένα. Και ευχόμαστε στην Παρανθιά καλή συνέχεια. Είχαμε ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι, όπως το περιμέναμε άλλωστε. Πάρα πολύ ανταγωνιστικό. Με εντελώς δύο διαφορετικά πρόσωπα από τη μεριά της ομάδας μας. Στο πρώτο μήχρονο ήμασταν εκτός γηπέδου, μπορώ να πω. Εκτός παιχνιδιού, εκτός ρυθμού. Εντάξει, άλλοθι υπάρχουν 1,5 μήνα αγωνιστικής απραξίας, αλλά αυτό ίσχυε και για την άλλη ομάδα. Και θα έπρεπε να έχουμε μια πολύ καλύτερη αντιμετώπιση του παιχνίδι από την αρχή. Αυτή δηλαδή που δείξαμε στο δεύτερο πρόσωπο, το οποίο δεν μπορώ παρά να είμαι ευχαριστημένος, τουλάχιστον το κομμάτι της άμυνας, που φάγαμε ακριβώς τους μισούς πόντους, γιατί είχαμε 41 πόντους φάγαμε στο πρώτο ημίχρονο, 22 πόντους φάγαμε στο δεύτερο. Είναι η καλύτερη, ίσως να είναι και το καλύτερο μας ημίχρονο φέτος στην κατηγορία. Και η άμυνα μας έδωσε λύσεις και στην επίθεση. Και γι' αυτό το λόγο κερδίσαμε ένα πάρα πολύ δύσκολο παιχνίδι, το οποίο μας κρατάει στο στόχο και ελπίζουμε να μπούμε σε αγωνιστικό ρυθμό γρήγορα και να παρουσιάσουμε καλύτερη εικόνα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κόσμο που μας στήριξε. Ήταν πολύ σημαντική η παρουσία του, μας βοήθησε πάρα πολύ, μας σήκωσε, μας έσπρωξε προς τη νίκη και το νίκη είναι μεγάλο κομμάτι της νίκης. Ελπίζουμε στη συνέχεια στην υποστήριξη και να τους ανταμείψουμε με καλύτερο θέαμα από τη μεριά της ομάδας μας από αυτό που είδαν σήμερα. Πάρα πολύ καλή προσπάθεια, πάρα πολύ ανταγωνιστική η Μολωσή. Έχουμε καλή συνέχεια στους Μολωσούς, στη συνέχεια του πρωταθλήματος. Ευχαριστώ πολύ.